σήμερα νομίζω ότι ήμασταν πολύ μακριά από το καλό μας αυτό. Δεν δικαιούμασταν σε καμιά περίπτωση. Να δώσω συγχαρητήρια στον Αντώνη και στην ομάδα του Αντωνίου και στο προπονητικό team γιατί κάναμε μια εξαιρετική εμφάνιση. Εμείς κάναμε μια εμφάνιση αντίστοιχη έτσι της εβδομάδας προπόνησης. Είχαμε αρκετά προβλήματα μέσα στην εβδομάδα. Γι' αυτό δεν μπορέσαμε να λειτουργήσουμε τότε στα όρια και να κάνουμε μια εμφάνιση εντάξει των δυνατοτήτων μας. Ωστόσο αυτό δεν πρέπει να αποτελεί άλοθη και δικαιολογίες, καθώς το πρωτάθλημα είναι μεγάλο. Ξέρουμε ότι και οι τραυματισμοί, όπως την αυτή σήμερα του Γιάννη Καραδουλή, και οι τραυματισμοί είναι μέσα στο μπάσκετ και θα πρέπει να μάθουμε και να τις ξεπερνάμε και την πραγματικότητα να καλύπτουμε τις αδυναμίες μας. Νομίζω ότι έγινε ένα πάρα πολύ σκληρό παιχνίδι, το δείχνει και το τελικό σκορ. Δικαιώνει αυτό που λέω. Εμείς ερχόμασταν από δύο αποτελέσματα που ήταν από δύο θεωρητικά πολύ καλές ομάδες. Ξέρουμε ότι θα έρθουμε να παίξουμε μια ομάδα που έχει πολλά έμπειρα παιδιά, αλλά και νέα παιδιά με πολύ ταλέντο. Θεωρήσαμε ότι η προσέγγιση μας στο παιχνίδι ήταν κυρίως να σταματήσουμε τα θετικά του διαιτητού. Νομίζω ότι αυτό ήταν το παιχνιδιού. Χαμηλώσαμε πάρα πολύ το σκορ και παρότι ήμασταν πάρα πολύ άσχολοι φορές, είχαμε 4-15 και καταφέραμε το πέρα. Να ευχηθώ καλή συνέχεια στην ομάδα του διαιτητού και υγεία και δύναμη για όλο τον κόσμο. Ήταν ένα πολύ δυνατό παιχνίδι, το οποίο και στις λεπτομέρειες. Στις λεπτομέρειες του Στρατού ήταν καλύτερο. Από εκεί πέρα εμείς καταβάλαμε πολύ μεγάλη προσπάθεια, κάποια πράγματα δεν μας βγήκανε. Συνεχίζουμε να δουλεύουμε, πάμε για το επόμενο.